Καλησπέρα συμπολίτησες και συμπολίτες από τα πέρατα του Δήμου και από τον Αγιο Παύλο και από τα Πεύκα και από τις γειτονικές οικίες και από τη Νεάπολη. Ας κάνω μια πρώτη παρατήρηση έτσι για να μην μπω στο κείμενο κατευθείαν. Οι προσεκτικοί διαβάτες θα είδαν ότι εδώ απέναντι τα μηχανήματα δουλεύουν. Τα είδατε? Τα είδατε. Αν δεν τα δείτε, φεύγοντας γυρίστε μια βόλτα από εκεί. Σε αυτόν τον δρομάκο εδώ απέναντι τα μηχανήματα του Δήμου δουλεύουν. Και δουλεύουν πυροτοδώς. Το κακό είναι ότι δουλεύουν πυροτοδώς προεκλογικά. Διότι αυτό που τους νοιάζει, αυτό που νοιάζει τα αφεντικά τους, είναι η εικόνα τους. Είναι η επικοινωνιακή τους εικόνα. Δεν τους νοιάζει η ουσία. Βλέπετε, την ώρα και κατά τη διάρκεια της προεκλογικής μας συγκέντρωσης, τα μηχανήματα δουλεύουν και ξύνουν τους δρόμους. Αυτό το ήρεμο χειροκρότημα μου δίνει την ευκαιρία να σας πω ότι εμείς είμαστε μια ήρεμη δύναμη. Είναι αυτό το αεράκι που λέμε ότι σηκώθηκε τώρα ψηλά και έγινε άνεμος και μπορεί να αλλάξει και να φέρει την ανατροπή στο Δήμο μας, στο Δήμο Νεάπολης Οικειών. Και από το Δήμο να προχωρήσει πιο πέρα και να βοηθήσει για τη μεγάλη ανατροπή, για την ανατροπή στο κεντρικό πολιτικό σκηνικό. Φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε 3 μέρες πριν τις εκλογές. Οι εκλογές αυτές έχουν ιδιαίτερη σημασία, γιατί διεξάγονται σε μια στιγμή που η χώρα βρίσκεται σε οικονομικό, κοινωνικό και πολιτικό αδιέξοδο. Στο αδιέξοδο αυτό οδηγηθήκαμε από την εφαρμογή των μνημονιακών πολιτικών της λιτότητας, των απολύσεων και της ύφεσης. Τα εργατικά δικαιώματα που κατακτήθηκαν με αγώνες δεκαετιών ακυρώνονται. Η ανασφάλιστη και απλήρωτη εργασία γίνεται καθεστώς. Η ανεργία τσακίζει τον κόσμο της δουλειάς και την νεολαία. Ποσοστό 30% έχει φτάσει η ανεργία στον ενεργό πληθυσμό και πάνω από 60% στην νεολαία. Και στις φτωχογειτονιές της Νεάπολης, των Οικειών και του Αγίου Παύλου τα ποσοστά αυτά είναι πολύ μεγαλύτερα. Με τον πιο βάρβαρο τρόπο διαλύεται η δημόσια δωρεάν υγεία, υποβαθμίζεται συστηματικά η παιδεία, οι συντάξεις μετατρέπονται σε φιλοδόρημα και η κοινωνική πρόνοια μετατρέπεται σε φιλανθρωπία. Και όλα αυτά γίνονται για τα κέρδη του κεφαλαίου και των τραπεζών, που μέσα στην κρίση αυξάνουν την κερδοφορία τους. Ταυτόχρονα βιώνουμε όλοι και μια κρίση του πολιτικού συστήματος, καθώς οι θεσμοί απαξιώνονται και διαλύονται. Έχουμε μια κυβέρνηση που κυβερνά με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου πλέον, αγνοώντας τη Βουλή, με τη συκοφάντηση των κοινωνικών και εργατικών αγώνων και με μια διαρκή συρρίκνωση της δημοκρατίας. Το ζωφερό κλίμα της κεντρικής πολιτικής σκηνής αποτυπώνεται και με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο και στα καθημάς και στην ίδια την τοπική αυτοδιοίκηση. Ο Καλλικράτης, ο νόμος με τον οποίο υλοποιήθηκαν τα μνημόνια στην αυτοδιοίκηση, μείωσε κατά 60% τη χρηματοδότηση των Δήμων, ενώ σχεδιάζεται μια επιπλέον μείωση της χρηματοδότησης κατά 29%. Οι μειώσεις αυτές θα έχουν ως συνέπεια την ίδια την αδυναμία επιβίωσης των Δήμων. Βασικές κοινωνικές υπηρεσίες της αυτοδιοίκησης έχουν συρρικνωθεί ή οδηγούνται σε κατάργηση. Πρόκειται για υπηρεσίες που αφορούν μεγάλα λαϊκά στρώματα, όπως η βρεφονιπιακή σταθμή, το πρόγραμμα βοήθειας στο σπίτι, η κατασκευή νέων σχολείων και η συντήρηση των παλιών, η μεταφορά των μαθητών, τα δημοτικά ιατρεία, τα ΚΑΠΗ, τα προνοιακά επιδόματα, οι δομές του πολιτισμού και του αθλητισμού και κυρίως οι υπηρεσίες κοινωνικού χαρακτήρα, η καθαριότητα και το πράσινο. Και στην αυτοδιοίκηση εφαρμόζεται το σχέδιο απολύσεων εργαζομένων που εφαρμόστηκε σε όλο το δημόσιο τομέα. Τα λεγόμενα σχέδια μετατάξεων, κινητικότητας και εφεδρείας καταλήγουν τελικά σε απολύσεις. Η ριζική ανατραπή των εργασιακών σχέσεων και δικαιωμάτων σε όλους ανεξαιρέτως τους τομείς διαμορφώνει ένα σύγχρονο εργασιακό μεσαίωνα. Προωθούνται θεσμοί όπως το Παρατηρητήριο Οικονομικής Αυτοτέλειας των ΟΤΑ, που πλήττουν την αυτονομία της τοπικής αυτοδιοίκησης και μετατρέπουν τους ερετούς σε φοροεισπράκτορες. Έχει τεθεί σε εφαρμογή ένα ακραίο νεοφιλελεύθερο σχέδιο που περιλαμβάνει την ιδιωτικοποίηση των υπηρεσιών καθαριότητας και άλλων δημοτικών υπηρεσιών, καθώς και το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου
και στην ενέργεια και στον τουρισμό και σε βασικά κοινωνικά αγαθά όπως το νερό, στα λιμάνια, στα αεροδρόμια και ό,τι άλλο θα ακολουθήσει. Αυτό το σχέδιο πρέπει σήμερα να ανατραπεί σε όλες τις εκφάσεις πολιτικής εξουσίας, και σε κεντρικό επίπεδο και σε περιφερειακό και στο τοπικό, εδώ στο Δήμο μας, στο Δήμο Νεάπολης Οικειών. Είναι όμως δυνατόν να το ανατρέψουν αυτοί οι ίδιοι που το δημιούργησαν? Στο Δήμο μας, γνήσιοι και αυθεντικοί εκφραστές του είναι οι τρεις συνυποψήφοι μας. Ο κύριος Πασφαλής, ο κύριος Χατζησάβας και ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Δανιηλίδης. Προερχόμενοι όλοι από την ίδια μήτρα, από τον ίδιο πολιτικό χώρο, το βαθύ και οι μηθανές πλέον Πασόκ. Ο ένας μάλιστα εξ αυτών δεν σας ακούω πολύ ζωντανούς. Για να ζωντανέψουμε λίγο, για να ζωντανέψουμε. Η Αύρο είναι ζωντάνια. Έτσι, μπράβο. Ο ένας μάλιστα εξ αυτών των συνυποψηφίων μας τέθηκε ξαφνικά επικεφαλής της παράταξης πρόσχετης στη Νέα Δημοκρατία την τελευταία στιγμή, ένα μήνα πριν τις ίδιες εκλογές. Μέχρι τότε ψήφιζε ανελιπώς όλες τις εισηγήσεις και όλες τις προτάσεις της δημοτικής ομάδας στην οποία συμμετείχε, της ομάδας του κυρίου Σίμου Δανιηλίδη. Ο τρόπος που διεξάγουν το πολιτικό τους αγώνα, με σκανδαλολογία, μεταγραφολογία και παραφύσεις συνεργασίες, όπου επικρατούν απροσχημάτιστα απολύτικες διαδικασίες ως απόρρια προσωπικών εσωτερικών συγκρούσεων και συναλλαγών, ευτελίζει και γηπεδοποιεί την πολιτική, αναδύοντας την ίδια δυσοσμία της σύψης και της παρακμής. Η μακροχρόνια παραμονή και των τριών στις υψηλές αυτοδιοικητικές θέσεις εξουσίας διαμορφώνει συνθήκες πολιτικού κατεστημένου. Όλες οι παθογένειες που αναφέρθηκαν παραπάνω βρίσκουν την πιστή εφαρμογή τους και στο Δήμο μας. Το Δημοτικό Συμβούλιο, που θα έπρεπε να είναι το κέντρο της δημοκρατίας στο Δήμο μας, με απόλυτη ευθύνη της Δημοτικής Αρχής, από βήμα δημοκρατικής διαβούλευσης, κατάντησε με τη βοήθεια και της σιωπηρής πλειοψηφίας των Δημοτικών Συμβούλων του κυρίου Δανιηλίδη, ανούσιος και βαρετός διεκπεραιωτής προηλημμένων αποφάσεων. Η απαξίωση, η λιδωρία και μερικές φορές η ποινικοποίηση του διαφορετικού και της διαφορετικής άποψης καταδεικνύουν ένα πολιτικό πολιτισμό παροχημένο που όλοι μας θέλουμε να μείνει πίσω, να τον αφήσουμε πίσω. Τα τοπικά συμβούλια που θα έπρεπε να είναι λίκνο δημοκρατίας απαξιώθηκαν πλήρως. Ασχολούνται μόνο με την αδειοδότηση των καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος, παρόλο που ο νόμος δίνει σημαντικές δυνατότητες άλλων κυρίως νομοδοτικών αρμοδιοτήτων. Ο συμπαραστάτης του Δημότη και της επιχείρησης, ένας νέος θεσμός, αγνοήθηκε επιδεικτικά από τη Δημοτική Αρχή και δεν έγινε η παραμικρή προσπάθεια για την επίτευξη ευρύτερων πολιτικών συγκρούσεων, πολιτικών συγκλήσεων. Οι συνενετικές διαδικασίες και οι συγκλήσεις είναι άγνωστες έννοιες για τη Δημοτική Αρχή του κ. Δανιηλίδη. Οι λαϊκές συνελεύσεις, στις λίγες περιπτώσεις που ενεργοποιήθηκαν, ήταν προσχηματικές και στόχευαν μάλλον στην επικοινωνιακή εκμετάλλευση παρά στο δημοκρατικό διάλογο και στο δημοκρατικό έλεγχο. Φίλες και φίλοι, συνδημότισσες και συνδημότες, οι επιλογές αυτές, από τις κεντρικές κυβερνητικές μέχρι και τις τοπικές, ραγδαία και μεθοδικά καταστρέφουν το κοινωνικό ιστό της χώρας. Είναι χρέος μας να παλέψουμε να τις ανατρέψουμε, να ενεργοποιήσουμε την κοινωνία και να οργανώσουμε το συλλογικό μας αγώνα. Όλες αυτές οι αγωνίες και οι προβληματισμοί γέννησαν πριν από ένα περίπου χρόνο τη δημοτική μας κίνηση, την αυτόνομη ριζοσπαστική αυτοδιοίκηση, την Αύρα, όπως συνηθίζουμε να τη λέμε, ένα ζωντανό κομμάτι της κοινωνίας μας, ένα δίκτυο ενεργών πολιτών που επιλέγει το δρόμο του αγώνα, της ρήξης και της ανατροπής. Όλο αυτό το διάστημα δουλέψαμε και δουλέψαμε σκληρά και συλλογικά, έχοντας εφόδια την πλούσια εμπειρία μας από την αυτοδιοίκηση, αλλά και από τη συμμετοχή μας στους κοινωνικούς αγώνες. Ετοιμάσαμε με δημοκρατικές διαδικασίες ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα διοίκησης του Δήμου μας. Το πρόγραμμα αυτό είμαστε έτοιμοι να το εφαρμόσουμε ως αυριανή δημοτική. Η αυτοδιοίκηση είναι συνυφασμένη με τη δημοκρατία, το κοινωνικό κράτος, την εξυπηρέτηση του πολίτη και την ίδια τη λαϊκή συμμετοχή. Ο κοινωνικός, κινηματικός και διεκδικητικός χαρακτήρας της αυτοδιοίκησης όχι μόνο δεν αναιρεί
αλλά ενισχύει το θεσμικό της ρόλο. Στις μέρες μας που η χώρα βιώνει μια μεγάλη κοινωνική και ανθρωπιστική κρίση, η αυτοδιοίκηση καλείται να παίξει ρόλο πρωταγωνιστικό, να οργανώσει τις συλλογικές αντιστάσεις για την απόκρουση της μνημονιακής πολιτικής, να αποτελέσει παράγοντα κοινωνικής αλληλεγγύης και ενίσχυση των κοινωνικών δομών, να γίνει μοχλός ανάπτυξης με δημοκρατικό προγραμματισμό, με κριτήριο τις κοινωνικές ανάγκες και την περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να αναφερθώ στις προτεραιότητες που ως διοίκηση του Δήμου άμεσα θα προωθήσουμε. 3. Προτεραιότητα πρώτη. Κοινωνική πολιτική. Μέσα στο περιβάλλον της κοινωνικής κρίσης που ζει όλη η κοινωνία, υπάρχει άμεση προτεραιότητα για την εφαρμογή μιας κοινωνικής πολιτικής για όλους τους πολίτες. Δεσμευόμαστε ότι θα εφαρμόσουμε ενεργητικές πολιτικές που θα απλώνουν ένα δίχτυ προστασίας για τους κατοίκους της πόλης. Εμείς λέμε το σύνθημα «Κανένας δεν πρέπει να μείνει μόνος του στην κρίση». Συγκεκριμένα μέτρα προς αυτή την κατεύθυνση είναι η απαλλαγή των ανέργων από τη δημοτική φορολογία. Δεν είναι δυνατόν άνεργοι και άποροι άνθρωποι που δεν έχουν εισόδημα να φορολογούνται. Δεν στέκει σε καμία λογική. Η αναστολή πληρωμής των χρεών προς το Δήμο και για τους άνεργους και για τους άπορους. Η διασφάλιση του ανταποδοτικού χαρακτήρα των δημοτικών τελών και ο ορισμός των συντελεστών τους με βάση εισοδηματικά κριτήρια. Λέμε όχι στην οριζόντια φορολόγηση με βάση φορολογικούς συντελεστές. Το δίκαιο είναι η εφαρμογή της φορολογίας να γίνεται όπως προβλέπει το Σύνταγμα και οι νόμοι με βάση το εισόδημα του καθενός, το οικογενειακό εισόδημα και όχι με οριζόντιους άδικους φορολογικούς συντελεστές. Η διεκδίκηση της κατάργησης του μέτρου της διαθεσιμότητας και της απόλυσης στους Δήμους και στους ΟΤΑ. Η ουσιαστική μείωση με βάση πάλι εισοδηματικά κριτήρια των τροφίων στους βρεφονιπιακούς σταθμούς με στόχο την κατάργησή τους. Υπάρχουν παραδείγματα Δήμων σε όλη την Ελλάδα. Ενδεικτικά αναφέρω το Δήμο Ελληνικού στην Αθήνα που κατάφεραν να καταργήσουν τα τροφία. Ο δικός μας δήμαρχος, ο κ. Δανλιλίδης, λέει ότι κατάφερε, που βεβαίως είναι σημαντικό, ένα 80% να είναι δωρεάν. Αλλά τι γίνεται με το 20%, τι γίνεται στις αδικίες που υπάρχουν εκεί? Αδικία πρώτη. Δεν εξομοιώνονται οι κάτοικοι με τους δημότες. Γιατί? Οι κάτοικοι που δεν είναι δημότες δεν φορολογούνται. Δεν πρέπει να πληρώνουν τα ίδια τροφία με τους υπόλοιπους. Αδικία δεύτερη. Όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες κατατάσσονται στη μεγάλη κατηγορία. Στην κατηγορία που πρέπει να οφείλουν να πληρώνουν 1.000 ευρώ για το κάθε παιδί τους. Γιατί? Υπάρχουν ελεύθεροι επαγγελματίες οι οποίοι δεν έχουν εισόδημα, έχουν μηδενικό εισόδημα. Πρέπει και αυτό να αλλάξει. Η φορολόγηση, όπως και τα τροφεία, πρέπει να ακολουθούν τα εισοδηματικά κριτήρια των πολιτών. Αυτός είναι ο μόνος δίκαιος τρόπος φορολόγησης. Με κατεύθυνση και στρατηγικό στόχο την κατάργηση των τροφίων. Η υποστήριξη και πρόθεση συνεργατικών θεσμών αλληλέγγυας οικονομίας. Η υποστήριξη και διεύρυνση των σημερινών δομών αλληλεγγύης των κοινωνικών παντοπολίων, των κοινωνικών φαρμακείων και των κοινωνικών ιατρίων. Η παροχή δωρεάν υπηρεσιών πρωτοβάθμιας υγείας στα δημοτικά ιατρεία. Η διασφάλιση του δικαιώματος σύντησης και στέγασης για όλους τους άπορους πολίτες του Δήμου μας. Η διασφάλιση δωρεάν βασικών αγαθών στους οικονομικά ασθενέστερους πολίτες, όπως είναι το νερό και το ρεύμα. Η προστασία των δανειοληπτών και των κόκκινων δανείων που αδυνατούν σήμερα και είναι πολλοί να πληρώσουν τις δόσεις τους. Δεν αρκούν μόνο οι νομικές συμβουλές της νομικής υπηρεσίας και οι συμβουλευτικές του συμβουλευτικού σταθμού, αλλά επιβάλλεται η στήριξη από το Δήμο κάθε κινηματικής μορφής ενάντια στους πληστηριασμούς. Και όλα αυτά μακριά από κάθε πελατειακή λογική και με μόνη στόχευση την υπεράσπιση του κοινωνικού κράτους. Προτεραιότητα δεύτερη, η διαχείριση των απορριμμάτων και το πράσινο. Δεσμευόμαστε ότι θα εφαρμόσουμε ένα ολοκληρωμένο εναλλακτικό σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων με τη σύμπραξη της τοπικής κοινωνίας. Ένα σχέδιο που θα βασίζεται στα νέα επιστημονικά δεδομένα και προϋποθέτει την αλλαγή αντίληψης και νοοτροπίας όλων μας. Ένα σχέδιο που στοχεύει στη μείωση των απορριμμάτων μέσα από την επαναχρησιμοποίηση, την ανακύκλωση και τη λιπασματοποίηση. Ένα σχέδιο που βασίζεται σε επιλογές τοπικής κλίμακας, με τοπικό σταθμό μεταφόρτωση εδώ στο Δήμο μας και τοπικό κέντρο διαλογής απορριμμάτων. Ένα σχέδιο που εφαρμόστηκε με απόλυτη επιτυχία στο Δήμο Ελευσίνας, στην Αθήνα, και αποφέρει περίπου 500.000 ευρώ κάθε χρόνο στο Δήμο Ελευσίνας. Ένα σχέδιο που θα έχει περιβαλλοντικές επιπτώσεις, που δεν θα έχει περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Ένα σχέδιο που θα εξοικονομεί πόρους και θα δημιουργεί νέες και πράσινες θέσεις εργασίας.
Εμείς, ως αυριανή Δημοτική Αρχή, ρητά δηλώνουμε ότι θα σταματήσουμε το φαραγωνικό έργο του σταθμού μεταφόρτωσης στην Ευκαρπία, που στηρίζει το ιδιωτικό κεφάλαιο και αδιαφορεί για το περιβάλλον και την υγεία και την τσέπη των πολιτών. Για το πράσινο, θα φροντίσουμε για την προστασία, την αναβάθμιση και την οικολογική διαχείριση των οικοσυστημάτων του τόπου μας. Για την προστασία του ΣΕΙΞΟΥ και την αναβάθμισή του. Για μαζικές αναδασώσεις του περιεστικού δάσους. Για την προστασία και ανάδειξη των βυζαντινών νερόμυλων, των μεγάλων πηγών και του ρωμαϊκού υδραγωγείου των Πεύκων. Για καθαρισμό χυμάρων με στόχο την περιβαλλοντική και εκπαιδευτική αξιοποίησή τους. Ειδικότερα, έχουμε πρόταση για την αξιοποίηση του μεγάλου χήμαρου του Ξηροποτάμου σε όλη του τη διαδρομή. Για αναμόρφωση του πρώτου στρατοπέδου Στρεμπενιώτη με αύξηση του πρασίνου και αποτροπή περαιτέρω τσιμεντοποίησης. Για σύνδεση πάρκων και πράσινων χώρων σε ένα δίκτυο μέσω πεζοδρόμων και πράσινων διαδρομών. Τέλος, για τη δημιουργία δημοτικών λαχανόκηπων σε ελεύθερους χώρους. Προτεραιότητα τρίτη. Δημοκρατία στο Δήμο και συμμετοχή των πολιτών. Δεν πιστεύουμε στην απλή τεχνοκρατική διαχείριση των υποθέσεων του Δήμου. Δεν προσβλέπουμε μόνο σε αριθμούς και μεγαλεπίβολα έργα μακριά από τις ανάγκες των ανθρώπων. Γι' αυτό προτεραιότητα για μας είναι ο Δήμος. Ένας Δήμος ανοιχτός και διαφανής, που διαβολεύεται και συνδιαμορφώνει αποφάσεις με φορείς και συλλογικότητες. Αρρωγός και συμπαραστάτης των κοινωνικών κινημάτων. Ένας Δήμος στον οποίο θα υπάρχει ουσιαστική συμμετοχή των εκπροσώπων των εργαζομένων στα όργανα που αποφασίζουν για ζητήματα που τους αφορούν, για να φύγουν οι εργαζόμενοι του Δήμου από τη γωνία. Οι εργαζόμενοι είναι αυτοί που παράγουν τον κοινωνικό πλούτο. Είναι αυτοί που παράγουν μέσα από την εργασία τους όλο το πλούτο της κοινωνίας. Πρέπει να έρθουν στο επίκεντρο των εξελίξεων και μέσα στο Δήμο, να συμμετέχουν σε όλα τα θεσμικά όργανα με αποφασιστικό ρόλο. Αυτή είναι η θέση τους και όχι στη γωνία. Σε αυτό το πλαίσιο διαφάνειας και συμμετοχής δεσμευόμαστε για τη διενέργεια από το Δήμο αξιόπιστων τοπικών δημοψηφισμάτων με συμμετοχή όλων των κατοίκων χωρίς αποκλεισμούς. Δεσμευόμαστε επίσης για καθιέρωση του συμμετοχικού προϋπολογισμού. Οι πολίτες με διαβουλεύσεις στη γειτονιά, με θεματικές συνελεύσεις και συζητήσεις θα συμβάλλουν στη διαμόρφωση και στον έλεγχο του ετήσιου δημοτικού προϋπολογισμού. Για την ουσιαστική αξιοποίηση των τοπικών συμβουλίων, τα οποία δεν πρέπει να είναι εικονικά, να έχουν ουσιαστικές αρμοδιότητες και να λειτουργούν, και για σεβασμό επιτέλους του διαφορετικού και της διαφορετικής άποψης, ουσιαστικά δηλαδή τον πυρήνα της δημοκρατίας στο ίδιο το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτά και με τις προτεραιότητες μας. Και τώρα θα ήθελα να αναφερθώ στο ψηφοδέλτιό μας, για το οποίο εμείς στην Αύρα, επιτρέψτε μας να είμαστε περήφανοι από τις πολιτικές δυνάμεις, τα κόμματα, την οικολογία αλληλεγγύη. Είναι εδώ και θα χαιρετήσει σε λίγο και ο Μιχάλης ο Τρεμόπουλος. Το Άρμα Πολιτών, τοπικές συλλογικότητες, ιστορικές στο χώρο, με πρώτη και καλύτερη την αυτόνομη παρέμβαση νεοπολιτών. Και τέλος, και πάνω απ' όλα, από το συνασπισμό της ριζοσπαστικής αριστεράς, ο οποίος μας τιμάει ολόψυχα και ολόθερμα. Το ψηφοδέλτιο, λοιπόν, το ψηφοδέλτιό μας είναι ένα ψηφοδέλτιο μάχης και ένα ψηφοδέλτιο προοπτικής. Είναι το ψηφοδέλτιο της νίκης. Ένα ψηφοδέλτιο που αποτυπώνει με σαφήνεια τα χαρακτηριστικά της πολιτικής μας πρότασης. Ένα ψηφοδέλτιο που έχει στόχο, πρέπει πλέον να το λέμε ξεκάθαρα και σε όλους τους τόνους, την ανάληψη της διοίκησης του Δήμου μας την 1η του Σεπτέμβρη του 2014 από την Αύρα, την αυτόνομη ριζοσπαστική αυτοδιοίκηση. Τη συλλογική ανάληψη της διοίκησης. Η προσωπική διαδρομή και η κοινωνική δράση όλων των υποψηφίων μας είναι η καλύτερη εγγύηση για τη συνέπεια λόγων και πράξης του συνδυασμού μας και την επίτευξη του στόχου μας. Το ψηφοδέλτιό μας πλαισιώνεται από συμπολίτες μας με τους οποίους γεννηθήκαμε και μεγαλώσαμε στις ίδιες γειτονιές, αλλά και συμπορευτήκαμε σε πάμπολους πολιτικούς και κοινωνικούς αγώνες όλο το προηγούμενο διάστημα.
Εμπειρία, επιστημονική επάρκεια, οργανωτικές και διοικητικές ικανότητες χαρακτηρίζουν την προσωπική διαδρομή των μελών του ψηφοδελτίου. Παράλληλα βέβαια με τη συμμετοχή μας στην πρώτη γραμμή στους μικρούς και μεγάλους αγώνες του Δήμου μας και της πόλης μας. Στο συνδυασμό μας μετέχουν επίσης άνθρωποι από όλες τις επαγγελματικές ομάδες και όλους τους κοινωνικούς χώρους, εργάτες και πανεπιστημιακοί, εργαζόμενοι στην εκπαίδευση, στην υγεία και τα άλλα δημόσια αγαθά, άνθρωποι της πολιτιστικής δημιουργίας, επαγγελματίες και άνεργοι, φοιτητές και συνταξιούχοι, άντρες και γυναίκες που τους ενώνει το κοινό όραμα και τους χαρακτηρίζει η ανιδιοτελή συμμετοχή και η προσφορά στα κοινά. Δεν είναι λίγο, δεν το βρίσκουμε εύκολο αυτό, την ανιδιοτελή συμμετοχή. Και αυτό είναι το κύριο χαρακτηριστικό όσων συμμετέχουν στο συνδυασμό μας. Σε όποιο χώρο και αν δραστηριοποιούνται. Δεν ιδιωτεύουν, αλλά μετέχουν ενεργά και πρωτοπόρα στις συλλογικές δράσεις που αναπτύσσονται σε όλα τα κοινωνικά πεδία. Στην τοπική αυτοδιοίκηση, στα συνδικάτα, στα κινήματα υπεράσπισης των δικαιωμάτων, στις αυτοδιαχειριζόμενες δομές αλληλεγγύης. Όποια πέτρα συλλογικού αγώνα και σηκώσεις θα βρεις κάποιους και κάποιες από το ψηφοδέλτιό μας. Θεωρούμε ιδιαίτερη τιμή ότι το ψηφοδέλτιό μας κοσμούν συμπολίτες μας που δραστηριοποιήθηκαν για την επίλυση των προβλημάτων της σχολικής στέγης στο Δήμο μας, από την Ένωση Γονέων των Πεύκων, την πολύ αγωνιστική, που συμμετείχαν δυναμικά μαζί μας με το δίκτυο φορέων ενάντια στη δημιουργία του σταθμού μεταφόρτωσης απορριμμάτων στην Ευκαρπία, που πρωτοστάτησαν στο κίνημα κατά των κεραιών κινητής τηλεφωνίας με προσωπικό κόστος. Διώχτηκαν κιόλας δικαστικά, αλλά δεν τους πέρασε. Και τέλος οι πολίτες μας που αντιτάχθηκαν στα μεταλλεία του Χρυσού και στη Χαλκιδική. Και να μην ξεχάσω αυτή τη φορά, συνυποψήφιοι μας της ελεύθερης ΕΡΤ. Αυτοί και αυτές είμαστε. Και γι' αυτό σας κοιτάζουμε στα μάτια και ζητούμε όχι μόνο την ψήφο σας, αλλά και τη συμμετοχή σας στον κοινό μας αγώνα. Όλοι μαζί, ναι. Τελευταίο, αλλά όχι έσχατο. Στις 18 του Μάη θα υπάρχει και μια τρίτη κάλπη στα εκλογικά κέντρα. Για πρώτη φορά, το κοινωνικό κίνημα ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού επέβαλε τη διενέργεια δημοψηφίσματος κόντρα στην αντισυνταγματική άρνηση της κυβέρνησης να εκδώσει το σχετικό προεδρικό διάταγμα για την διεξαγωγή του. Καλούμε όλους τους συνδεμότες μας να ρίξουν στην κάλπη το αποστομωτικό όχι στο ξεπούλημα της ΕΙΑΔ, όχι στην ιδιωτικοποίηση του νερού. Είμαστε περήφανοι που πρωταγωνιστήσαμε και σαν Αύρα τοπικά και συμβάλαμε σε αυτή τη λαϊκή κατάκτηση, στη διενέργεια του δημοψηφίσματος και δεσμευόμαστε ότι θα συνεχίσουμε με όλα τα μέσα για να μην περάσει ούτε σταγόνα νερό στα χέρια ιδιώτη. Όχι στην ιδιωτικοποίηση του νερού, όχι στην ιδιωτικοποίηση της ΕΙΑΔ. Φίλες και φίλοι, συνδημότισσες και συνδημότες, μείνανε μόλις 3 μέρες μέχρι την πρώτη κάλπη. Εμείς δεν έχουμε μόνο πρώτη, θα έχουμε και δεύτερη. Το χθες φαίνεται να μας αποχαιρετά. Το αύριο μας περιμένει σε έναν δρόμο δύσκολο αλλά και αναγκαίο. Είμαστε έτοιμοι. Η Αύρα είναι έτοιμη. Έτοιμη σαν από καιρό, που λέει και ο ποιητής. Μόνο όλοι μαζί μπορούμε να ανατρέψουμε, αλλά κυρίως μόνο όλοι μαζί να δημιουργήσουμε το νέο όραμά μας για τη ζωή μας και το Δήμο μας. Στον χρόνο που απομένει, πρέπει όλοι μας να εντείνουμε τις προσπάθειές μας, να υπερβάλλουμε αυτόν και να στείλουμε μήνυμα αισιοδοξίας και νίκης σε κάθε γωνιά του Δήμου, σε κάθε σπίτι, σε κάθε οικογένεια, σε κάθε συνδημότη μας. Θα νικήσουμε, είμαστε βέβαιοι, για την ανατροπή στο Δήμο μας, για την ανατροπή στην ίδια την ελληνική κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε, που ακούσατε την Αύρα. Δώστε μου λίγα δευτερόλεπτα να το απολαύσω αυτό, να ακούσω πάλι το χειροκρότημα πιο δυνατά.